Κύριε Κουρμούλη, πώς βλέπετε όλη αυτή την υπόθεση των παρακολουθήσεων? Ξέρω ότι παλιότερα, το γνωρίζουν όλοι, το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε πρόβλημα επισυνδέσεων. Αν θυμάμαι καλά, το 16. Ναι, το 16 κάναμε μια πολύ σοβαρή καταγγελία, η οποία επαναλήθηκε πολλές φορές από τότε, όπως επαναλήθηκαν και οι παράνομες παρακολουθήσεις. Ηρίστο εμπαρόδο, επί της ουσίας υπήρξε κάποια. Καμία απολύτως. Έχουν περάσει δύο κυβερνήσεις, μία του ΣΥΡΙΖΑ και μία της Νέας Δημοκρατίας, και μια ουσιαστική απάντηση για το τι ακριβώς γινόταν στο τηλεφωνικό κέντρο της Κεντρικής Επιτροπής δεν έχει υπάρξει. Να θυμίσουμε για τους κροατές που ίσως δεν θυμούνται το περιστατικό, ότι το 2016 το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε κάνει καταγγελία ότι υπήρξαν παρακολουθήσεις των τηλεφώνων της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος. Έτσι ακριβώς. Και στην πορεία όλης αυτής της έρευνας και με δικιά μας πρωτοβουλία και με δικιά μας πίεση υπήρξαν πάρα πολύ σοβαρά στοιχεία τα οποία απαιτούν απαντήσεις, τις οποίες δεν έχουμε πάρει ακόμα. Κοιτάξτε, κύριε Μιχαλάκη, με αφορμή αυτήν την υπόθεση, θα ξαναβάλλετε στο τραπέζι την ιστορία αυτή για να δείτε τι είχε συμβεί τότε, γιατί φαντάζομαι. Μα ότι... δεν την έχουμε αποσύρει ποτέ από το τραπέζι, κύριε Μιχαλάκη. Ποτέ δεν την έχουμε αποσύρει από το τραπέζι. Από το 2016, μόνο τα δημοσίευματα του Ριζοσπάστη να δείτε, χώρια τις επίσημες παρεμβάσεις κοινοβουλευτικής μας ομάδας, στελεχών του κόμματος κτλ. Δεν έχει φύγει ποτέ από το τραπέζι. Ζητάμε απαντήσεις τις οποίες διαρκώς δεν μπαίνουμε. Είδατε ότι η ευρωκοινοβουλευτική σας ομάδα κατέθεσε ερώτηση. Δεν ξέρω, απλώς δεν θυμάμαι αν στο κείμενο υπήρχε αναφορά και για το συγκεκριμένο θέμα. Υπάρχει για το συγκεκριμένο θέμα αναφορά, αλλά μια και το αναφέρετε, η ερώτηση της ευρωκοινοβουλευτικής ομάδας βάζει, αν θέλετε, το ζήτημα στην ουσία του. Και ποια είναι η ουσία, κύριε Μιχαλάκη? Ότι με ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλων των κυβερνήσεων έχει διαμορφωθεί τα τελευταία τουλάχιστον 25 χρόνια μέσα από κοινοτικές οδηγίες, νόμους, διακρατικές συμφωνίες ένα πολυδέδαλο, σκοτεινό, δύσοσμο και επικίνδυνο νομικό θεσμικό πλαίσιο, το οποίο καθιστά τον καθέναν από εμάς, εμένα, εσάς, τον οποιοδήποτε εν δυνάμει στόχο μιας παρακολούθησης ή υποκλοπής. Και όλα αυτά με το γράμμα του νόμου. Και ξέρετε, τα προσχήματα δεν λείπουνε. Άλλοτε είναι η προάσπιση της εθνικής ασφάλειας, την οποία επικαλούνται τώρα και στο ζήτημα του κυρίου Ανδρουλάκη, άλλοτε η καταπολέμηση της τρομοκρατίας, άλλοτε η καταπολέμηση του ριζοσπαστισμού και πάει λέγοντας. Μιλάμε εδώ για στρατηγικά κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά αναφέρει και η ερώτηση της ευρωκοινοβουλευτικής μας ομάδας σήμερα, τα οποία κείμενα αποτελούν την νομιμοποιητική βάση για όσα ζούμε σήμερα και τα οποία όταν ψηφίζονταν στο Ευρωκοινοβούλιο ή όταν ενσωματώντας την εθνική νομοθεσία, μόνο το Κομμουνιστικό Κόμμα τα κατήγγειλε. Μόνο εμείς τα αποκαλύπταμε και τα καταψηφίζαμε, προειδοποιώντας από τότε το λαό ότι όλο αυτό το αντιδραστικό πλαίσιο έχει πρώτα απ' όλα στο στόχαστρο τον ίδιο, τα δικαιώματα, τους αγώνες και τις ελευθερίες. Άρα λοιπόν σήμερα μην παριστάνουμε τους πέφτοσυνεφάκηδες για τις εξελίξεις γύρω από το θέμα των παρακολουθήσεων, γιατί όλο αυτό το δυσόδες θεσμικό πλαίσιο χτίζεται βήμα-βήμα τα τελευταία 25 χρόνια και πραγματικά δεν αφήνει τίποτα όρθιο σε ό,τι αφορά τις λαϊκές ελευθερίες και τα δικαιώματα. Και εδώ υπάρχει πολύ μεγάλη ευθύνη και του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας. Θα σας πω μόνο ότι στην τελευταία αλλαγή της νομοθεσίας σε σχέση με το αν θα ενημερώνει η ΑΔΑΕ τους παρακολουθούμενους όταν ολοκληρωθεί η παρακολούθησή τους, που η αλλαγή της νομοθεσίας λέει πλέον ότι δεν έχει υποχρέωση η ΑΔΑΕ να ενημερώνει αυτούς οι οποίοι παρακολουθούνταν, τη συγκεκριμένη διάταξη την έχει ψηφίσει και το ΠΑΣΟΚ, προσθέτοντας άλλο ένα σκαλοπάτι, αν θέλετε, σε όλη αυτή τη μακρά αλυσίδα, άλλο ένα γρίκο σε αυτή τη μακρά αλυσίδα της επίθεσης στα λαϊκά δικαιώματα και τις ελευθερίες. Το ΠΑΣΟΚ, το οποίο βέβαια δίκαια σήμερα διαμαρτύρεται για την παρακολούθηση του τηλεφώνου του Προέδρου. Κύριε Κουρμούλη, πιστεύετε ότι όλη αυτή η ιστορία δεν μπορεί να λυθεί διαφορετικά πέραν της διερεύνησης της υπόθεσης, αλλά θα πρέπει να υπάρξει και μια πολιτική, μια προσφυγή στη Λαϊκή Βούληση να δούμε τελικά ο κόσμος τι πιστεύει? Κοιτάξτε, εμείς καταρχάς είμαστε υπέρ της πλήρους διελεύθερησης όλης της υπόθεσης με όλα τα μέσα, εννοείται και με την... Δεν νομίζω ότι υπάρχει παράταξη η οποία να μην το πιστεύει αυτό. Και τα λοιπά. Και σίγουρα νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να μην καταλαβαίνει ότι η όλη εξέλιξη είναι ένας παράγοντας ο οποίος προστίθεται, αν θέλετε, σε αυτούς που ήδη υπάρχουν και κάνουν πιο πιθανό το ενδεχόμενο μιας πιο πρόορης προσφυγής στις κάλπες. Εσείς σαν κόμμα το ζητάτε, πιστεύετε ότι πρέπει να πάει η χώρα σε πρόορες εκλογές? Εμείς, κύριε Μιχαλάκη, θεωρούμε ότι είναι το εύκολο να ζητάς να πάει η χώρα σε εκλογές, να ζητάς να φύγει μια κυβέρνηση. Το δύσκολο είναι να μάχεσαι για την οργάνωση του αγώνα του ίδιου του λαού
ενάντια στην πολιτική της σημερινής και όλων των κυβερνήσεων, οι οποίες χτυπάνε τα δικαιώματα και τις ελευθερίες του, συμπεριλαμβανομένο και το θέμα των υποκλοπών. Και για να το κάνω πιο συγκεκριμένο και να βάλουμε τη συζήτηση στην ουσία της, θα σας πω ότι την τελευταία 15ετία υπάρχουν μια σειρά από νόμοι οι οποίοι νομιμοποιούν ή περνάνε στην εθνική νομοθεσία αυτό που οι ευρωπαϊκές οδηγίες αναφέρουν ως δυνατότητα περιορισμού του απόρριτου των επικοινωνιών, προσέξτε, για τη διαφύλαξη της εθνικής ασφάλειας, της εθνικής άμυνας, της δημόσιας ασφάλειας και για την πρόληψη, διερεύνηση, διαπίστωση και δίωξη ποινικών αδικημάτων. Καταλαβαίνετε ότι και οι έξι αυτές κατηγορίες παίρνουν πολλές διασφαλτικές ερμηνείες. Και για τον λόγο από την άλλη, συγγνώμη, από την άλλη μεριά. Συγγνώμη. Όχι, μια διευκρίνηση θα ήθελα. Δεν είναι λογικό μια χώρα να μπορεί να έχει στο νομικό της οπλοστάσιο και τη δυνατότητα της παρακολούθησης για αξιόπινες πράξεις? Ακούστε με τώρα. Την τελευταία δεκαετία έχουν δοθεί από τις εισαγγελικές αρχές περίπου 100.000 άδειες άρσης του τηλεφωνικού απορρίτου. Κάθε άδεια περιέχει περισσότερες από έναν στόχος, περισσότερον από ένα στόχος. Που σημαίνει δηλαδή ότι αν υποθέσουμε ότι κάθε άδεια αναλογεί σε 10 στόχους, από την τελευταία δεκαετία έχουμε παρακολουθεί πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι στην Ελλάδα. Μπορούμε σήμερα να δεχτούμε ότι υπάρχει 1 εκατομμύριο κόσμο στην Ελλάδα ο οποίος είναι επικίνδυνος για την εθνική ασφάλεια? Μέσα σε αυτόν τον κόσμο λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι στοχοποιούνται για τους αγώνες τους, για τις ιδέες τους, για τις αντιλήψεις τους. Και εμείς πιστεύουμε ότι εκεί πέρα ακριβώς βρίσκεται και η ουσία του προβλήματος με όλο αυτό το θεσμικό πλαίσιο που έχει δημιουργηθεί στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Και πάνω σε αυτό το θεσμικό πλαίσιο δεν ακούμε καμιά τοποθέτηση από τα άλλα κόμματα. Δηλαδή στην ουσία του ζητήματος εξαντλούμαστε στο αν οι παρακολουθήσεις είναι λιγότερο ή περισσότερο νόμιμες, εξαντλούμαστε στο αν οι παρακολουθήσεις είναι καλύτερο να γίνονται από μια προοδευτική κυβέρνηση ή από μια συντηρητική κυβέρνηση, αλλά δεν τοποθετείται κανένας πάνω στην ουσία που είναι αυτό το θεσμικό πλαίσιο που έχει διαμορφωθεί και με τις δικές τους ψήφους και το οποίο περιλαμβάνει μία σειρά από νόμους, οδηγίες, κατευθύνσεις αλλά και μηχανισμούς, ακόμα και ιδιωτικούς, οι οποίοι όλοι διαμορφώνουν αυτό το βάρος των παρακολουθήσεων απάνω στο λαό. Και να σας πω και κάτι τελευταίο. Το σύστημα Predator για το οποίο μιλάμε τόσο καιρό και το οποίο είναι σύστημα παρακολούθησης που έχει καταγγείλει ο κ. Ανδρουλάκης στην προσπάθεια, την απόπειρα τέλος πάντων να παρακολουθεί από το συγκεκριμένο σύστημα, είναι σύστημα το οποίο νομιμοποιείται από τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει ψηφίσει οδηγία που νομιμοποιεί τη χρήση του κάτω από προϋποθέσεις οι οποίες επίσης, όπως σας εξήγησα και προηγουμένως, παίρνουν πάρα πολλές διασταλτικές ερμηνείες. Αυτή λοιπόν είναι η ουσία και εκεί περιμένουμε να ακούσουμε τις γνώμες των άλλων κομμάτων. Τι ακριβώς λένε για το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει σήμερα. Μάλιστα. Εγώ ακούω πολύ θετικά όλα αυτά που λέει ο εκπρόσωπος του ΚΚΕ, ο κ. Κουρμούλης. Είναι πολύ ωραία αυτά που λέει. Αλλά μην τρελαθούμε τώρα και τελείως. Δεν θεωρώ ότι ένας εκπρόσωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος, δηλαδή υπερασπιστή της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, μπορεί να λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει λιγότερες ελευθερίες από τη Σοβιετική. Δηλαδή, μην πάμε και στο άλλο άκρο. Να τα ακούσουμε από έναν. Από ανθρώπους οι οποίοι υπερασπίζονται, ας πούμε, ένα πιο φιλελεύθερο πολίτευμα. Έχουν πιο φιλελεύθερες αρχές, να το καταλάβω. Να μας λέει το ΚΚΕ ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει λιγότερες ελευθερίες από τη Σοβιετική Ένωση. Αυτό που ζούμε σήμερα δεν είναι η καλύτερη τακτική. Δεν σας νομίζω κάθε σκεπτόμενο. Αν αντικομουνισμό για να δικαιολογήσετε το σημερινό βούρκο και την ευθύνη τη κυβέρνηση. Για όλα αυτά που ζούμε σήμερα, για όλα αυτά τα έσχη που παρακολουθούμε σήμερα, κατά δεν είναι και η καλύτερη τακτική. Επιτρέψτε μου να έχω την άποψή μου, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως, φυσικά. Η άποψή μου, κύριε Κουρμούλη, είναι ξεκάθαρη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και με τα λάθη της, έχει πολύ περισσότερες. Έχει ένα χαώδες, ένα τεράστιο χάσμα ελευθεριών μεταξύ αυτού που συνέβαινε στη Σοβιετική Ένωση, την οποία υπερασπίζεται εσείς. Είναι λάθος αυτό που λέτε. Είναι λάθος αυτό που λέτε. Ένωσης, κύριε Κυριανάκη, που προχωρούσαμε ελεύθερα τα αεροπλάνα της CIA και κάνανε ανακρίσεις σε ανθρώπους που είχαν απαγάγει. Στον εναέριο χώρο της φιλελεύθερης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προφανώς το επικροτείτε. Αφήστε το συνομιλητή σας. Λοιπόν, ακούστε αυτό που λέει ο συνομιλητής με λίγο περισσότερο σεβασμό και όταν έχετε το χρόνο θα απαντήσετε. Εννοείται. Λοιπόν, αυτό που λέτε επίσης ότι παρακολουθείτε στην Ελλάδα 1 εκατομμύριο πολίτες είναι ένας μπακαλίστικος υπολογισμός
τον οποίο κάθε σκεπτόμενος πολίτης που μας ακούει αυτή τη στιγμή καταλαβαίνει πόσο λάθος είναι. Διότι στα ΔΑΕ το λένε τα τελευταία χρόνια, οι παρακολουθήσεις. Κύριε Κουρμούλη, απευθύνεστε σε μένα, δεν μπορώ να απαντήσω. Κύριε Κουρμούλη, θα έχετε. Κύριε Μιχελάκη, ότι στη φιλελεύθερη Ευρωπαϊκή Ένωση απαγορεύονται τα κομμουνιστικά κόμματα σε χώρες μέσα Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ξέρετε. Το ξέρετε ότι με τους νόμους αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης βρίσκονται υπό παρακολούθηση ως εγκληματίες. Μέλη κομμουνιστικών κομμάτων σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Κουρμούλη, θα έχετε. Καταρχάς, τα νούμερα τα οποία ανέφερα είναι τα νούμερα της ΑΔΑΕ. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, με βάση τα στοιχεία της ΑΔΑΕ, κατά μέσο όρο, σήμερα δίνονται 38 άδειες παρακολούθησης τη μέρα. Ελπίζω να μην το αφήσετε για αυτό, κ. Σπυρανάκη. Τρίτον, εφόσον ο κ. Σπυρανάκη είναι στην κυβέρνηση των κομμάτων. Εφόσον ο κ. Σπυρανάκη. Μίλησα για την τελευταία δεκαετία. Εφόσον ο κ. Σπυρανάκη είναι βουλευτής της κυβέρνησης. Ας δώσει τα πραγματικά στοιχεία στη δημοσιότητα και μας πούνε πώς έχουν παρακολουθεί τα τελευταία 10 χρόνια. Και επίσης, επειδή μιλάμε για δυνατότητες και. Φαντάζομαι ότι αυτό όταν θα έρθει το θέμα στην Επιτροπή θα τεθούν όλα αυτά. Έτσι, δεν είναι. Το στοιχείο λοιπόν να απαντήσουν με τα δικά του στοιχεία. Δεν αν είναι μπακαλίστικο ο υπολογισμός του ΚΚΕ, ας δώσουν αυτοί τα δικά του στοιχεία. Και τέλος πάντων, ας μας δώσουν και μια απάντηση τι ακριβώς έγινε και με την παρακολούθηση του τηλεφωνικού κόμματος της Κεντρικής Επιτροπής. Αλλά επί της ουσίας, το παραλαμβάνω κύριε Μιχελάκη. Δεν έχουμε ακούσει τίποτα μέχρι τώρα για αυτό το θεσμικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην Ελλάδα, το οποίο είναι το σπυρί. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτή είναι η ουσία. Αυτό είναι το κουκούτσι. Γι' αυτά δεν έχουμε ακούσει απολύτως τίποτα. Γιατί ακριβώς αυτό το θεσμικό πλαίσιο πρέπει να θωρακιστεί. Αυτό είναι που θωρακίζουν και η Νέα Δημοκρατία, φαντάζομαι, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Φαντάζομαι. Και λέω και κάτι τελευταίο. Ναι. Λέω και κάτι τελευταίο και τελειώνω. Κύριε Μιχελάκη, δεν είναι η πρώτη φορά που στην Ελλάδα αντιμετωπίζουμε ζήτημα παρακολουθήσεων. Όλοι, αν σκεφτούμε το παρελθόν, θα θυμηθούμε τουλάχιστον άλλες δύο πολύ χοντρές περιπτώσεις. Για μας που είμαστε λίγο παλιότεροι, αρκετά παλιά, θα μπορούμε να θυμηθούμε πολλές περιπτώσεις. Τουλάχιστον δύο, οι οποίες πήραν διαστάσεις, οι οποίες είχαν και, ας το πούμε έτσι, και αλυσιδωτή επιρροή μέσα στο πολιτικό, αλυσιδωτές επιπτώσεις μέσα στο ίδιο το πολιτικό σύστημα. Τι ακούγαμε τότε? Το μαχαίρι θα φτάσει στο κόκαλο. Θα αποκαλυφθούν τα πάντα, όλα στο φως. Στην τελευταία περίπτωση φάνηκε και το κέντρο των παρακολουθήσεων. Είδατε εσείς να γίνεται κάτι? Είδατε να αλλάζει κάτι προς το καλύτερο στην νομοθεσία? Αναφέρεστε στο θέμα. Αναφέρεστε στην περίπτωση, για να γίνει λίγο πιο σαφές, να καταλαβαίνουν και οι ακροατές μας, στην περίπτωση των παρακολουθήσεων επί κυβερνήσεως Κώστα Καραμαλή. Μιλάω για την περίοδο την οποία γινόταν παρακολουθήσεις, οι οποίες δείχνανε τις ΗΠΑ. Είδατε να αλλάζει κάτι στην νομοθεσία της Ελλάδας, στην ευρωπαϊκή νομοθεσία, για να μπορέσουν να θωρακιστούν καλύτερα τα συνταγματικά, όπως λένε, δικαιώματα του λαού? Το ακριβώς αντίθετο έχει γίνει. Από τότε έχουν ψηφιστεί μια σειρά νόμοι και οδηγίες, οι οποίες κάνουν ακόμα πιο αντιδραστικό το θεσμικό πλαίσιο των παρακολουθήσεων. Μάλιστα. Και επαναλαμβάνω ότι ο καθένας από εμάς είναι εν δυνάμει στόχος. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα σήμερα. Εν δυνάμει στόχος. Και αυτό προκύπτει και από την νομοθεσία. Προκύπτει και από τις υπηρεσίες, οι οποίες γίνονται όλο και πιο πυκνές, είτε αυτές αφοράνε υπηρεσίες του ΝΑΤΟ, είτε φοράνε τη διακρατική συνεργασία. Μάλιστα. Μεταξύ διαφορετικών αστυνομιών κτλ. Είμαστε όλοι εν δυνάμει στόχος.